Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα από τα webinar τα οποία διεξάγουμε με κεντρικό θέμα το Internet Marketing. Καλησπέρα Νέστορα, καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα Γιώργο. Θέλω να μου επιβεβαιώσετε όσοι ήθιστε, δεν ξέρω αν έχετε ξαναπαρακολουθήσει μαζί μας σεμινάρια. Θέλω να μου επιβεβαιώσετε δεξιά στην περιοχή του chat, σαν πρώτη κίνηση, ότι είστε εντάξει όσον αφορά τον ήχο και την εικόνα με ένα απλό OK. Επαναλαμβάνω, δεξιά στην περιοχή του chat με ένα απλό OK, ότι είστε εντάξει όσον αφορά τον ήχο και την εικόνα. Ωραία, σε ευχαριστώ Νέστορα και περιμένω και από σένα Γιάννη. Ωραία, λοιπόν, βλέπω ότι μουδιασμένα ξεκινάμε σήμερα. Το σημερινό σεμινάριο είχε 31 άτομα εγγεγραμμένους. Αυτή τη στιγμή βλέπω ότι είμαστε 3. Ας ελπίσουμε στη συνέχεια να βελτιωθεί, ωστόσο εμείς θα προχωρήσουμε κανονικά σε αυτό το οποίο είμαστε εδώ για να κάνουμε. Το κεντρικό μας θέμα συζήτησης, το κεντρικό μας θέμα εκπαίδευσης είναι το Internet Marketing. Νέστορα και Γιάννη, έχετε ασχοληθεί καθόλου με το Internet Marketing? Ναι, περιμένω. Έχετε ασχοληθεί καθόλου με το Internet Marketing, επαναλαμβάνω, ως υπηρεσία, μέχρι στιγμής? Περιμένω την απάντησή σας, δεξιά. Ναι. Νέστορα, τι ακριβώς κάνεις? Δίνεις υπηρεσίες σε κάτι τέτοιο? Δηλαδή, δίνεις υπηρεσίες optimization, social media? Πώς ακριβώς κινείσαι μέχρι στιγμής? Σαν προγραμματιστής. Okay. PHP, MySQL φαντάζομαι και ούτω καθεξής. ASP, GSP και ούτω καθεξής. Για πείτε μου λίγο, γιατί αυτό με ενδιαφέρει. Ναι, μάλλον έγινε αυτόματα. Ήρθε email το οποίο τι έκανε? Ακύρωνε το σημερινό webinar. Αυτοματοποιημένο ήτανε στην αγγλική γλώσσα? Ωραία, αυτό ήρθε την Τρίτη και ήρθε και... Δεν πειράζει, εν πάση περιπτώσει. Κοιτάξτε, δεν έχει σημασία, ούτως ή άλλως μαζευτήκαμε εδώ για ένα σκοπό, θα τον εκπληρώσουμε σήμερα. Πιθανόν να έγινε κάτι λάθος από την πλατφόρμα, σαν πλατφόρμα, στα αυτοματοποιημένα email τα οποία στέλνει, όχι στα χειροκίνητα. Μαρία, καλησπέρα και σε σένα. Κάνουμε μια επιβεβαίωση δεξιά στην περιοχή του chat, ότι είσαι εντάξει όσον αφορά εικόνα και ήχο. Δεξιά στην περιοχή του chat, ένα OK. Πάρα πολύ ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, υπήρξε, Μαρία, για να σε βάλω και σένα λίγο στην διαδικασία, στη συζήτηση την οποία κάναμε, υπήρξε ένα αυτοματοποιημένο email που για κάποιο λόγο στάλθηκε από την πλατφόρμα ότι ακυρώνεται το σεμινάριο. Δεν ακυρώνεται, είμαστε εδώ για να το κάνουμε και ξεκινάμε και ευθύς αμέσως, περιγράφοντας την εφαρμογή πρωτίστως. Αριστερά στο video chat recording θα μπορούσατε να βλέπετε εμένα, το έχω απενεργοποιημένο επίτηδες για λόγους ποιότητας σύνδεσης, ούτως ώστε να μην έχετε πρόβλημα. Εκεί ακριβώς που γράφει video chat recording δίπλα, έχει ένα διπλό βέλος, στο οποίο διπλό βέλος θα σας προτρέπω να κάνετε ανανέωση όποτε έχετε πρόβλημα με την εικόνα ή τον ήχο, για να μπορέσει να σας κάνει ανανέωση της οθόνης σας. Αριστερά επάνω βλέπουμε τους συμμετέχοντες του σεμιναρίου. Στο σημερινό σεμινάριο λοιπόν ποια άτομα συμμετέχουν. Στην μέση βλέπετε την παρουσίαση του εισηγητή σε σχέση με το σεμινάριο το οποίο υλοποιεί κάθε φορά. Ακριβώς κάτω από την παρουσίαση βλέπετε τα slides τα οποία είναι ο αριθμός 1 έως 33 και δίπλα τους βλέπετε εδώ ακριβώς, βλέπετε το option full screen, στο οποίο full screen μπορείτε και να γυρίσετε για να έχετε μεγαλύτερη ευκρίνεια στην οθόνη σας, για να έχετε πλήρη οθόνη. Λοιπόν, και δεξιά είναι η περιοχή του chat, στην οποία και πρέπει να συμμετάσχετε κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου, γιατί αυτό είναι τελικά που ουσιαστικά δίνει την επιτυχία ή όχι σε ένα σεμινάριο. Επίσης, αριστερά, δεξιά εκ του ονόματός σας έχει ένα βελάκι το οποίο κοιτάει προς τα κάτω.
Δεξιά, επαναλαμβάνω, από το όνομά σας έχει ένα βελάκι που κοιτάει προς τα κάτω. Οπότε θα παρακαλούσα και τον φίλο που ήρθε μόλις τώρα, τον HKEX37, κάνοντας κλικ σε αυτό το βελάκι, να κάνει enter με διαφορετικό όνομα το νόημα, πολύ απλά για να σε αποκαλώ με το όνομά σου, όπως τα άλλα άτομα. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Γιώργος Αλματάς, το σημερινό σεμινάριο είναι το Internet Marketing, το οποίο θα καλύψουμε. Συνδεθείτε μαζί μου για να ανταλλάξουμε πληροφόρηση γύρω από το συγκεκριμένο χώρο, ο οποίος είναι και η εξειδίκευση η οποία έχουμε πάρει, θα πω, σε IQ Studies. Σε ευχαριστώ, Χάρη, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τα τελευταία 2 χρόνια, LinkedIn, Twitter ή Facebook είναι τα accounts. Για όσους χρησιμοποιείτε το LinkedIn, γεια σου Χάρη, καλησπέρα. Για όσους χρησιμοποιείτε το LinkedIn, το invitation, αν θέλετε να συνδεθούμε, θα το στείλετε με το email που βλέπετε μπροστά σας, το οποίο είναι το salmaggio@iqstudies.gr. Είχα ρωτήσει προηγουμένως και μου είχε απαντήσει ο Νέστορας εάν κάποιοι από εσάς έχετε ασχοληθεί με το Internet Marketing και τι ακριβώς έχετε κάνει μέχρι στιγμής. Γράψτε το μου δεξιά για να μπορέσω να το σχολιάσω κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Προχωρώντας λοιπόν, θα πάμε να δούμε τι ύλη θα καλύψουμε στην 1 ώρα την οποία θα είμαστε μαζί. Θα τελειώσουμε παρά 25 περίπου με παρά 20 στα συγκεκριμένα θέματα τα οποία πρόκειται να δούμε. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το Internet Marketing και πώς ξεκινάει ως θεωρητική βάση, πώς γίνεται η διαδικασία έρευνας αγοράς και από εκεί πέρα θα μιλήσουμε για τους κεντρικούς άξονες έκφρασης του Internet Marketing, το οποίο γίνεται διαμέσου του Search Engine Marketing, του Drip Marketing, του Guerrilla Marketing και της μορφής που αυτό έχει αποκτήσει για το διαδίκτυο, social media και στο τέλος θα κάνουμε και μία σύγκριση ανάμεσα στο outbound versus inbound marketing, βλέποντας πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα της κάθε επιλογής και για ποιο λόγο θα ήταν καλό να χρησιμοποιήσουμε την κάθε μία από αυτές. Δεν θα χαρακτηρίζω κάτι ότι είναι καλύτερο ή χειρότερο, εξαρτάται από το στόχο μας πάντα. Εδώ φυσικά εκ των προτέρων σας καθορίζω ότι δεν είναι δυνατόν μέσα σε 1 ώρα να καλύψουμε εκπαιδευτική ύλη που στο πραγματικό σεμινάριο κάνουμε σε τουλάχιστον 24. Θέλω απλά μέσω αυτής της 1 ώρας να κατανοήσουμε τη βάση πάνω στην οποία πατάει το Internet Marketing, να κατανοήσουμε τι μπορεί να μας προσφέρει και από εκεί και πέρα φυσικά ο καθένας μπορεί να δει αν κάτι τέτοιο έχει πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα για να εκπαιδευτεί σε αυτό ή να του παρασχεθούν υπηρεσίες σε αυτό. Αυτό είναι δικό σας θέμα, εσείς θα το αποφασίσετε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, τι είναι το Internet Marketing? Το Internet Marketing θα μπορούσαμε με την αυρία έννοια να το ορίσουμε ότι είναι η χρήση του διαδικτύου για την προβολή, τις δημόσιες σχέσεις, την διαφήμιση και την πώληση προϊόντων και υπηρεσιών. Για να πετύχουμε κάτι τέτοιο, χειριζόμαστε πολλά και διάφορα εργαλεία, πολλές και διάφορες κατηγορίες μάλλον εργαλείων του Internet Marketing. Ίσως κάποιες από αυτές να σας είναι γνωστές, κάποιες όχι, ας τις δούμε όμως εντάχει. Η πρώτη κατηγορία και ίσως από τις σημαντικότερες όπως θα δούμε στη συνέχεια κατά την προσωπική μου άποψη, είναι το Search Engine Marketing. Το Search Engine Marketing είναι η βελτιστοποίηση του εταιρικού σας ιστοτόπου για να μπορέσει αυτός να φαίνεται σε υψηλή κατάταξη για πολλούς και διάφορους όρους αναζήτησης, είτε στα δωρεάν, είτε στα πληρωμένα αποτελέσματα. Καλησπερίζω και τον Attendee 6, ο οποίος έχει έρθει. Θυμίζω ότι δίπλα στο όνομά σου έχει ένα βελάκι το οποίο κοιτάει προς τα κάτω. Δημήτρης λογικά. Δημήτρη καλησπέρα ή Δήμητρα, θα μου πεις λίγο το όνομά σου. Λοιπόν, για να μπορώ να σας αναφέρω με το όνομα κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Λοιπόν, στο Search Engine Marketing λοιπόν έχουμε να κάνουμε με την παραμετροποίηση στα δωρεάν αποτελέσματα, έχουμε να κάνουμε με την παραμετροποίηση στα πληρωμένα αποτελέσματα, είτε στο ένα είτε στο άλλο έχουμε κάποια διαφορετική λογική. Και στο ένα και στο άλλο έχουμε μια διαφορετική λογική. Η παραμετροποίηση για τα δωρεάν αποτελέσματα είναι το Search Engine Optimization. Ανήκει μέσα στο Internet Marketing. Μέσα στο Search Engine Marketing, συγγνώμη. Η παραμετροποίηση και η λογική με την οποία εγώ θα αναπτύξω το domain μου ανήκει και αυτή μέσα στο Search Engine Marketing. Το Pay Per Click, το οποίο είναι το Pay Per Click Advertising, αφορά
την παραμετροποίηση που πρόκειται να κάνω εγώ στις μηχανές αναζήτησης, τις οποίες θέλω να δραστηριοποιηθώ, θέλω να υπάρξω, ούτως ώστε να έχω υψηλή απόδοση στις διαφημίσεις που πρόκειται να κάνω. Δημήτρη, καλησπέρα. Δεξιά επιβεβαίωσέ μου ότι είσαι εντάξει όσον αφορά τον ήχο και την εικόνα. Με ένα OK. Δεξιά κάτω επαναλαμβάνουν η περιοχή του chat. Άλλος τρόπος εφαρμογής του Internet Marketing, αρχαίγωνος θα έλεγα, ίσως το γνωρίζουμε περισσότεροι, έχει ξεκινήσει το 1992. Banner Advertising. Το Banner Advertising λοιπόν ξεκίνησε το 1992, ήταν από τις πρώτες μορφές διαφήμισης που θα μπορούσατε εσείς να εφαρμόσετε πάνω στο διαδίκτυο. Απέδιδε όταν ξεκίνησε, ακόμη αποδίδει με μια διαφορετική λογική, με μια λογική θα έλεγα πλύσης τροποτινά εγκεφάλου. Στην συνέχεια ήρθε η Google, η οποία Google έφερε μια αλλαγή στον τρόπο διαφήμισης με το text advertising, όπου είπε ότι ok, εντάξει υπάρχει εικόνα, εγώ θα σου προσδώσω μια απλούστερη αξία στις διαφημίσεις σου, οι οποίες μπορούν όμως να τις κάνουν να διεισδύσουν πολύ περισσότερο πάνω στην διαδικτυακή αγορά. Το social media marketing είναι η χρήση όλων αυτών των εργαλείων κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία υπάρχουν εκεί έξω, για εταιρικούς όμως σκοπούς πάντα. Τα social media μπορεί και να τα γνωρίζετε φυσικά ήδη από προσωπική χρήση, πολύ καλύτερα ίσως και από μένα, αλλά πρέπει να δώσουμε μια λογική, η οποία λογική βασίζεται πάνω στην εταιρική χρήση αυτών για τις επιχειρήσεις, την οποία πρέπει να εξυπηρετήσουμε. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τα εργαλεία. Το social media marketing είναι επικοινωνιακό παιχνίδι εκεί πάνω στην κοινωνική δικτύωση. Αυτό είναι που πρέπει να καταλάβετε οι περισσότεροι ως επαγγελματίες, ως επιχειρήσεις, γιατί αυτό είναι που θα σας προσδώσει ή όχι αξία κατά τη δραστηριοποίησή σας πάνω στο διαδίκτυο. Το email marketing. Το email marketing είναι γνωστό ως τρόπος εφαρμογής, θα έλεγα, για τις περισσότερες εταιρείες, για να μπορέσουν να πουλήσουν, να το πω, προς τα έξω τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες τους. Αυτό που είναι άσχημο όμως είναι ότι γίνεται λάθος στην Ελλάδα, αλλά και γενικότερα θα έλεγα προς τα έξω, προς τον κόσμο. Γιατί οι περισσότεροι ελπίζαμε ότι έχω μια λίστα 2.000, 5.000, 10.000 email, τα αποστέλω και έχω πωλήσεις. So simple, τόσο απλά, χωρίς να υπολογίσω ούτε αν αυτά είναι spam, ούτε αν είναι η λίστα αυτή που πρέπει να είναι, ούτε το ποιες είναι οι παράμετροι οι οποίες φιλτράρουν τα email και δεν φτάνουν ποτέ στον παραλήπτη τους. Όταν στέλνουμε email έχουμε δύο εχθρούς. Ο ένας είναι ο provider, ο οποίος provider θα θεωρήσει το email spam ή όχι ανάλογα με το περιεχόμενό του. Ο δεύτερος είναι ο ίδιος ο χρήστης. Μάλλον θα βάλω και έναν ακόμα στο παιχνίδι. Θα βάλω και το ίδιο το software αλληλογραφίας το οποίο λαμβάνεται εκείνη την ώρα, που και αυτό έχει spam filter δικό του. Το Article and Electronic Magazine Marketing ουσιαστικά είναι άρθρα και δελτία τύπου τα οποία εσείς αναρτείτε σε συνεργατικούς διαδικτυακούς ιστοτόπους στο διαδίκτυο, για να μπορέσετε να φέρετε στο δικό σας site επισκεψιμότητα διαμέσου αυτών, είτε φυσική παρουσία, είτε τους φυσικούς ανθρώπους, είτε τις φυσικές παρουσίες, είτε τα robots, που θα δούμε τι είναι τα robots των μηχανών αναζήτησης. Το affiliate marketing θα έλεγα ότι φαντάζει ως πολύ καλή επιλογή, ειδικά στις μέρες μας, για ανάπτυξη μιας, θα το πω σε πρώτη φάση έτσι, μιας part-time απασχόλησης για εσάς, όπου ουσιαστικά σας δίνεται η δυνατότητα να πουλήσετε προϊόντα τρίτων στον δικό σας ιστοτόπο και να κερδίσετε από αυτό μια προμήθεια. Η προμήθεια μπορεί να τη τάξει από 10 έως 30%, νομίζω που έχω δει τα καλύτερα. Άρα, φανταστείτε, η ίδια η Adobe, παραδείγματος χάρη με το Photoshop, δίνει τη δυνατότητα σε εσάς να πουλήσετε το Photoshop στο δικό σας site και όποτε γίνεται αυτή η πώληση να σας δίνει μια προμήθεια, σαν λογική. Ίσως με αυτή τη λογική λοιπόν θα μπορούσατε να στήσετε διαδικτυακούς ιστοτόπους, blogs, δεν ξέρω εγώ, είναι δικές σας ιδέες αυτές, για να μπορέσετε να αναπτύξετε μια τέτοιου είδους επιχείρηση πάνω στο ίντερνετ. Το ευχάριστο στην όλη διαδικασία είναι ότι δεν χρειάζεται να έχετε αποθήκη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό το οποίο σας λέω. Ουσιαστικά μιλάμε για μια μορφή τριγωνικής πώλησης, από την οποία
Ο προμηθευτής δίνει το προϊόν κατευθείαν προς τον πελάτη και εσείς το μόνο που κάνατε ήταν ότι ήσασταν ο μεσολαβητής σε αυτή την πώληση και γι' αυτό το λόγο θα λάβετε την προμηθειά σας. Viral marketing. Το viral marketing είναι τρόπος έκφρασης μιας μορφής διαφήμισης, η οποία γίνεται ούτως ή άλλως και στον φυσικό κόσμο, με έναν τέτοιο τρόπο τόσο ώστε να κινήσει το ενδιαφέρον του αποδέκτη, δίνοντας έμφαση στην έγερση συναισθημάτων σε αυτόν. Τα Web Metrics and Analytics είναι η διαδικασία μέτρησης όλων των παραπάνω ενεργειών, η οποία διαδικασία μέτρησης θα μας δείξει ή όχι το κατά πόσο εμείς πρέπει να αναπροσαρμόσουμε κάθε φορά τις στρατηγικές μας σε σχέση με αυτά που κάνουμε πάνω στο διαδίκτυο. Έτσι, και το πόσο πρέπει να τις βελτιστοποιήσουμε, να τις καταργήσουμε και το καθεξής. Θα έλεγα ότι η γοητεία της συγκεκριμένης κατηγορίας οφείλεται στο ότι τα πάντα καταμετρώνται, τα πάντα φαίνονται, άρα μπορούν να μας κάνουν να εξάγουμε συμπεράσματα εμείς γύρω από αυτήν την στρατηγική την οποία εφαρμόσαμε και φυσικά να κάνουμε τις ανάλογες κινήσεις μετά. Το e-commerce το ανέφερα επίτηδες εδώ σαν κατηγορία του Internet Marketing, γιατί έχει να κάνει καθαρά με την πωλησιακή διαδικασία που ακολουθείται σε ένα e-shop, σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Μέσα εδώ πρέπει να προσέξουμε το user experience, το οποίο θα πρέπει να είναι απλό για να μπορέσει να γίνει η διαδικασία πώλησης πάνω σε ένα e-shop. Έχουμε δώσει πολύ καλή έμφαση σε αυτό από ό,τι έχω δει στα ελληνικά ηλεκτρονικά καταστήματα. Μπράβο μας. Και από εκεί και πέρα θα μπορούσε η συγκεκριμένη διαδικασία να εμπλουτιστεί με business intelligence συστήματα, τα οποία στο Amazon, ίσως το έχετε παρατηρήσει κάτι τέτοιο, μας προσθέτουν προτάσεις πωλησιακές εφόσον δουν τι κατανάλωση έχουμε κάνει εμείς ή τι κατανάλωση πρόκειται να κάνουμε. Monetization. Σε ό,τι και αν κάνετε, σε ό,τι και αν κάνετε, αυτή τη στιγμή που μιλάμε στο διαδίκτυο, πρέπει να προσέξετε να ορίσετε μια στρατηγική για να ρευστοποιείτε αυτήν την περιουσία των επισκεπτών που έρχονται στο website σας. Για πείτε μου λίγο, Δημήτρη, Χάρη, Μαρία, Ιωάννη, Νέστορα, τι εννοούμε όταν λέμε ρευστοποίηση κατά τη γνώμη σας? Τι εννοούμε ρευστοποίηση περιουσία στο website? Πώς το αντιλαμβάνεστε αυτό ως όρο? Δεξιά στην περιοχή του chat περιμένω να μου γράψετε κάποια πράγματα γύρω από, γύρω από αυτή την έννοια την οποία μόλις είπα. Ναι, είναι ένα option, Γιάννη, σαφέστατα. Άρα πωλήσεις, ουσιαστικά, έτσι δεν είναι? Ναι, και αυτό που λες, Χάρη, σαφέστατα υφίσταται. Λοιπόν, ρευστοποίηση περιουσίας είναι η πώληση, το οποίο είναι το πιο εύκολο, το οποίο θα μπορούσαμε να απαντήσουμε. Okay. Δεύτερον, είναι με κάποιο τρόπο να πάρω εγώ τα στοιχεία του συγκεκριμένου πελάτη. Είτε κάνοντάς το να γραφεί σε μια φόρμα, είτε κάνοντάς το να γραφεί σε ένα social network δικό μου. Το τρίτο είναι να μπορέσω να τον κάνω, τον συγκεκριμένο πελάτη, να μοιραστεί το συγκεκριμένο περιεχόμενο που βλέπει και να το αφήσει να ταξιδέψει προς τα έξω για να το δει κόσμος. Και τα τρία είναι ρευστοποίηση περιουσίας. Τέταρτο, θα μπορούσε να είναι η λογική του να ακολουθήσει ένα συγκεκριμένο μονοπάτι πάνω στον εταιρικό σας ή στο τόπο, γιατί πολύ απλά θέλετε μέσω αυτού του συγκεκριμένου μονοπατιού να τον οδηγήσετε σε ένα καταληκτικό μήνυμα εσείς. Έχουμε λοιπόν 4 θέματα ρευστοποίησης, όλα αυτά ονομάζονται στην ορολογία του Internet Marketing. Ένα λεπτό λίγο. Ονομάζονται στην ορολογία του Internet Marketing Conversions, Γιάννη. Λοιπόν, το ένα είναι ότι έχω αναπτύξει μια συγκεκριμένη πολιτική για να
πουλήσω. Το δεύτερο είναι το lead generation, για να μπορέσω να αποκομίσω όσο το δυνατόν περισσότερα στοιχεία από αυτόν. Το τρίτο είναι εγγραφή σε social networks, τα οποία εγώ επιθυμώ επίτηδες για να το χειριστώ εκεί τον πελάτη με marketing διαδικασία. Και το τέταρτο είναι να ακολουθήσει ένα critical path, το οποίο εσύ θέλεις να ακολουθήσει πάνω στο website σου, για να καταλήξει σε ένα μήνυμα το οποίο ήθελες να του πεις. Τα πλεονεκτήματα του διαδικτυακού marketing είναι απλά χαμηλό κόστος. Ίσως είναι ένα πρωτογενές πλεονέκτημα, το οποίο είναι και η βασική αιτία των περισσότερων εταιριών αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που κάνουν στροφή στο διαδικτυακό marketing. Δεν θέλω να πάω πάρα πολύ σαν εξήγηση αυτό, αλλά θα πω ότι για λάθος λόγο αυτή τη στιγμή έχω δει και έχουμε δει ως εταιρεία ότι τα τελευταία 2 χρόνια κάνουν στροφή στο internet marketing και περισσότερες επιχειρήσεις. Ο λάθος λόγος είναι το χαμηλό κόστος. Δεν ήταν η δυναμική η οποία θα μπορούσε να προσφέρει, αλλά το χαμηλό κόστος. Άλλα πλεονεκτήματα. Δυνατότητα αυτοματοποίησης της όλης διαδικασίας. Φανταστείτε ότι αυτοματοποιώντας κάποιες διαδικασίες, μειώνεται το κόστος πωλήσεων, το κόστος διαχείρισης αποθήκης, το κόστος λογιστηρίου, τα οποία είναι σημαντικά κόστη, τα οποία αν εσείς διασφαλίσετε, μπορούν πολύ πιο γρήγορα οι πελάτες σας να εξυπηρετηθούν. Πρεσβευτής αυτού του είδους, από τους πρώτους που ξεκίνησε στο εξωτερικό, είναι η εταιρεία Dell. Η εταιρεία Dell αυτή τη στιγμή σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε customize επιλογή ηλεκτρονικού υπολογιστή και κατευθείαν εκείνη την ώρα με αυτοματοποιημένες διαδικασίες ξεκινάει η διαδικασία παραγωγής του. Απίθανο το συγκεκριμένο. Υψηλή ταχύτητα λοιπόν και στο τέλος, last but not least, στατιστική παρακολούθηση. Λίτσα, καλησπέρα και σε σένα. Δεξιά στην περιοχή του chat, αν είσαι ok όσον αφορά εικόνα ήχο, για να είμαστε σίγουροι γι' αυτό και ότι μας παρακολουθείς. Λοιπόν, στατιστική παρακολούθηση είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να δώσετε μεγάλη σημασία. Έτσι ακριβώς είναι τώρα. Λοιπόν, είναι κάτι που θα πρέπει να δώσετε σημασία, γιατί είναι αυτό που ορίζει τις επόμενες κινήσεις σας. Ουσιαστικά, η στατιστική παρακολούθηση είναι αυτή που ορίζει τις επόμενες κινήσεις σας. Λίτσα, για άλλη μια φορά θα σου πω καλησπέρα. Δεξιά στην περιοχή του chat με ένα ok ότι είσαι εντάξει όσον αφορά εικόνα ήχο. Δεξιά στο κενό πλαίσιο το οποίο έχει στην περιοχή του chat. Προσέξτε τώρα, δεν έρχομαι εδώ για να σας πω αφήστε ό,τι κάνατε, παρατήστε τα, είναι λάθος. Αφήστε τον παλιό τρόπο διαφήμισης και μπείτε εδώ. Όχι. Ειδικά σε μια Ελλάδα η οποία αναπτύσσεται με πιο αργούς ρυθμούς και δεν υιοθετεί με γρήγορους ρυθμούς τις νέες τεχνολογίες, τις νέες, θα έλεγα, τους νέους τρόπους marketing, νομίζω ότι δεν πρέπει να βγάλουμε γρήγορα αυτό το συμπέρασμα. Πρέπει επίσης να ξέρουμε ότι μας δίνει τη δυνατότητα το internet marketing, οποιαδήποτε κατηγορία και να εφαρμόσουμε από αυτό, να έχουμε σαφέστατα μεγαλύτερη αποδοτικότητα, πιο εύκολα έχουμε πρόσβαση στέλνοντας ένα email ταυτόχρονα σε 1000 άτομα, πιο γρήγορα, αλλά λιγότερη αποτελεσματικότητα από τα παραδοσιακά μέσα. Δηλαδή, στα 50 ραντεβού εξωτερικά τα οποία πρόκειται να κάνετε, μπορεί να αποδώσουν τα 3 με 4 από αυτά. Δεν συμβαίνει αντίστοιχα το ίδιο και στα email. Τα email, παράδειγμα, στην εποχή μας έχουν ένα conversion rate, φυσικά εξαρτάται και από τον κλάδο, της τάξης του 1/1000. Δηλαδή, στα 1000 email ένα θα αποδώσει. Άρα, πολύ πιο γρήγορα θα φτάσω στο κοινό το οποίο θέλω, αλλά πολύ πιο λίγο ποσοστιαία θα είναι το κοινό το οποίο θα επιτύχω. Ο τρόπος ο οποίος προχωρώ ως διαδικασία είναι συγκεκριμένος, βασίζεται πάνω σε τρόπο που ήδη εφαρμόζεται αυτή τη στιγμή, οι περισσότεροι από εσάς, όταν θέλατε να κάνετε μια διαδικασία marketing προς τα έξω, προς το εταιρικό σας κοινό. Πρέπει να αναλύσουμε την αγορά, να δούμε αν υπάρχει στο διαδίκτυο αυτή η αγορά που θέλω να στοχεύσω, αν μπορώ εγώ να έχω επιτυχημένη εφαρμογή στρατηγικής εκεί πάνω και μετά να προχωρήσω στο σχεδιασμό λύσης. Φυσικά, εκ των προτέρων πρέπει να έχω προκαθορίσει το στρατηγικό πλάνο το οποίο θα ακολουθήσω και σε μια συνεχή διαδικασία να δοκιμάζω την αποτελεσματικότητα όλων αυτών των κινήσεων των οποίων έχω κάνει και φυσικά να επιβλέπω, να μητροποιώ και να τη βελτιστοποιώ. Γιατί Γιώργο μας προβληματίζουν όλα αυτά? Αυτός είναι ο κύριος λόγος.
μία από τις αγαπημένες μου διαφάνειες. Ο μέσος χρήστης αυτή τη στιγμή του διαδικτύου μπορούμε να δούμε ότι μπαίνει κατά 43% ποσοστό για να αναζητήσει πληροφορίες. Κρίνετε το λίγο από τον εαυτό σας αυτό. Κατά δεύτερο λόγο, κατά 33% μπαίνει για λόγους επικοινωνίας και από εκεί και πέρα για ψυχαγωγία, για αγορές, για εκπαίδευση ή άλλους λόγους. Τι σημαίνει τώρα αυτό που βλέπουμε? Σημαίνει πολύ απλά ότι τα 3/4 των χρηστών οι οποίοι χρησιμοποιούν το διαδίκτυο μπαίνουν είτε για να αναζητήσουν πληροφορίες είτε για να επικοινωνήσουν. Εδώ πέρα υπάρχει μια μεγάλη δυναμική, υπάρχει μια απειλή και μια ευκαιρία. Μπορείτε εσείς λοιπόν να χρησιμοποιήσετε, να δανειστείτε αυτά τα στατιστικά και να πείτε ότι ok, θέλω να είμαι και εγώ εκεί ως εταιρική παρουσία, ως επαγγελματική παρουσία και να μπορέσω να προσδώσω αναγνωρισιμότητα στην επιχείρησή μου χρησιμοποιώντας αυτά τα όπλα που μου παρέχει το διαδίκτυο. Η απειλή είναι η εξής. Δεν ξέρω τι θα γίνει αν δεν το κάνετε. Αν δεν το κάνετε δεν σημαίνει ότι θα πάει στράφη όλος ο κόπος σας. Σίγουρα όμως δεν θα μπορέσετε να έχετε επεκτατικά πρόσβαση στο κοινό το οποίο θα μπορούσατε να χτυπήσετε μέσω του διαδικτύου. Δεν νοείται internet marketing χωρίς ένα εταιρικό website. Είναι το πρώτο θέμα το οποίο κάνετε. Φυσικά πρέπει να διαρθρώσετε αυτήν τη διαδικασία με στοχευμένες ενέργειες που πρέπει να λάβουν χώρα αναστάδιο, γιατί πολύ απλά έτσι προγραμματισμένα θα ξέρετε τις κινήσεις σας και το πώς να τις εφαρμόσετε. Ας δούμε λοιπόν εδώ σε μεγένθηση. Θα σας κάνω minimize το chat για λίγο, για να δούμε λίγο τη διαφάνεια. Σαφέστατα πρέπει στην αρχή να δομήσουμε ένα website και μετά να βλέπουμε το πώς μπορούμε να το βελτιστοποιήσουμε. Ο αρχικός στόχος είναι να δομήσω το site, να κάνω sitemap, να κάνω χάρτη στο σελίδος, να έχω ανάλογα μενού, να το δηλώσω στις μηχανές αναζήτησης και έχω εκπληρώσει το πρώτο κομμάτι και μετά να κάνω βελτιστοποίηση αυτού του site. Να κάνω το λεγόμενο keyword analysis, το οποίο θα μου αποδείξει στο τι λέξεις κλειδιά πρέπει να χρησιμοποιήσω ή όχι. Να κάνω το λεγόμενο link building, το οποίο link building θα μου προσδώσει αξία στο website και για τις μηχανές αναζήτησης και για την επισκεψιμότητα που θα έχω από φυσικούς ανθρώπους. Και από εκεί και πέρα να δηλώσω την ύπαρξή μου με όλες αυτές τις κατηγορίες που είχα προαναφέρει. Στο τέλος όλων αυτών, συνεχή διαδικασία, το είπα και αυτό, analytics. Πρέπει να μετρήσω το bounce rate, το conversion rate και ούτω καθεξής, τα οποία είναι στατιστικά, τα οποία θα μου ορίσουν την παραπέρα πολιτική μου. Τρία βασικά μέρη, τα οποία πρέπει να λάβω υπόψη. Ναι, αυτά τα βασικά μέρη είναι η διαδικασία, πρέπει να είναι το χτίσιμο και η διατήρηση σχέσεων με τους πελάτες, γιατί δεν αρκεί να με βρουν, πρέπει με κάποιο τρόπο να μπορέσω να έχω το retention, την παραμονή του πελάτη πάνω στο website μου για όσο το δυνατόν μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, δηλαδή να τον κάνω επαναλαμβανόμενο επισκέπτη. Και από εκεί και πέρα είναι να του δώσω τη δυνατότητα διάδρασης πάνω στον εταιρικό μου ιστοτόπο, να τον βάλω να συμμετάσχει σε αυτήν τη διαδικασία, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι το οποίο θα μεγιστοποιήσει την απόδοση αυτού του ιστοτόπου μετά για εσάς. Εσείς αυτή τη στιγμή, Νέστορα, Γιάννη, Μαρία, Χάρη, Δημήτρη, Λίτσα, έχετε στήσει κάποιο domain, έχετε κάποιο domain ως επιχείρηση αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Αν ναι, ποιο είναι? Γράψτε το δεξιά, μπορείτε να το γράψετε κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Χάρης όχι, περιμένω και από τους υπόλοιπους. Ναι, σίγουρα Νέστορα. Κάνετε παρεμβάσεις, πρέπει να κάνουμε παρεμβάσεις. Λοιπόν, αυτό το οποίο έλεγα πριν, θα σας κάνω ένα minimize ξανά το chat, είναι το εξής, ότι
για να μπορέσετε να έχετε επιτυχία πρέπει να καταναλώσετε αρκετά μεγάλο χρόνο στην έρευνα η οποία θα σας ορίσει τη στρατηγική. Πρέπει να ορίσετε το πώς θα φαίνεστε προς τα έξω, ποιο είναι το branding, ποιο είναι το κοινό το οποίο αποσκοπείτε, είναι ιδιώτης, είναι επιχειρηματίας, είναι ηλικίες 20 με 30 χρονών, είναι ηλικίες 40-50 χρονών και πάνω, γιατί όλο αυτό το πράγμα θα ορίσει το περιεχόμενό σας. Δεν γίνεται να έχουμε επιτυχία χωρίς εκ των προτέρων να καταναλώσουμε αρκετά μεγάλο κομμάτι του χρόνου μας στα πρώτα στάδια. Έπειτα έρχεται η δόμηση του website, η οποία δόμηση του website μπορεί να γίνει με πολλά και διάφορα εργαλεία. Εδώ το website το εννοώ με την ευρεία έννοια, Νέστορα. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το website είναι ένας ιστοτόπος που έχετε κατασκευάσει π.χ. με Dreamweaver. Μπορεί να είναι ένα blog, μπορεί να είναι ένα content management system το οποίο έχετε πάνω στο οποίο δομήσετε τον ιστοτόπο σας. Μπορεί να είναι το ίδιο το Facebook account το οποίο έχετε ως άνθρωπος, ως ελεύθερος επαγγελματίας. Μπορεί να είναι ένα LinkedIn profile. Αλλά είναι το κανάλι διαμέσου του οποίου θέλετε να διοχετεύσετε τη στρατηγική σας για να παίξετε προς το κοινό σας. Από εκεί και πέρα, ναι, υπάρχει search engine marketing, ακόμη και για το LinkedIn. Υπάρχει search engine marketing, υπάρχουν τρόποι και για το Facebook που μπορώ εγώ να κάνω κάτι. Φυσικά, εφόσον έχω ένα κεντρικό άξονα πάνω στον οποίο κινούμε, ένα λεπτό εδώ να επανεργοποιήσω και να επαναφέρω το chat. Ωραία. Τότε ήρθε η ώρα να εφαρμόσω όλες τις πρακτικές τις οποίες προανέφερα, οι οποίες είναι το search engine marketing, directory listing και ούτω καθεξής, να μην τις επαναλαμβάνω. Ποια είναι η παγίδα εδώ και τι πρέπει να εκτιμήσετε κάθε φορά? Η παγίδα είναι το return of investment, το ROI της όλης προσπάθειάς σας. Εδώ, επειδή δεν έχουμε να κάνουμε με την καταβολή ιδιαίτερα μεγάλου ποσού χρήματος, ουσιαστικά αυτό το οποίο καταναλώνουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι ο χρόνος. Αυτόν τον χρόνο πρέπει να αξιολογήσετε και το πόσο σας αποδίδει, ούτως ώστε να μπορέσετε να φτάσετε προς το τελικό αποτέλεσμα. Προσέξτε, εδώ είναι μία από τις μεγαλύτερες παγίδες οι οποίες μπορούν να υπάρξουν όσον αφορά την εφαρμογή των πλάνων των οποίων έχετε για τις επιχειρήσεις σας. Για την επιχείρηση πελάτη σας ή εσάς τους ίδιους φυσικά. Το Search Engine Marketing, το οποίο αναφέραμε ως μία κατηγορία, έχει τους παρακάτω στόχους. Ναι, σαφέστατα υπάρχει ο στόχος της αύξησης της εμφανισιμότητας στο web. Ναι, υπάρχει φυσικότατα ο στόχος της αύξησης του traffic, να έρθει όλο και περισσότερος κόσμος προς τα εμένα. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει, σαν μεγαλύτερη σημασία να σας πω για μένα, να κάνετε μια μελέτη ούτως ώστε να αυξήσετε το ποιοτικό traffic, δηλαδή οι επισκέπτες οι οποίοι έρχονται είτε να είναι επαναλαμβανόμενοι επισκέπτες, είτε να προβούν σε κάποιο conversion, σε μια μετατροπή πάνω στο website σας, μειώνοντας συγχρόνως τις δαπάνες σας, τις οποίες αναφέραμε με ποιους τρόπους μπορείτε να τις μειώσετε σε προηγούμενη διαφάνεια. Η αύξηση του traffic δεν είναι κάτι το οποίο είναι κακό ως στόχος, αλλά δεν είναι το μόνο που πρέπει να κάνετε. Γιατί πρέπει σαφέστατα να δώσετε ιδιαίτερη βάση και στο user experience, την εμπειρία του χρήστη, η οποία θα ορίσει την μετέπειτα πορεία της αξίας του εταιρικού σας ιστοτόπου. Το Search Engine Marketing απαρτίζεται από τις παρακάτω κύριες μεθόδους. Το Optimization, είπαμε τι είναι η παραμετροποίηση για τα δωρεάν αποτελέσματα. Αυτή η παραμετροποίηση έχει να κάνει με το περιεχόμενο, έχει να κάνει με τους υπερσυνδέσμους και γενικότερα με την αλλαγή του κώδικα HTML, των σελίδων και γενικότερα της δομής του site. Το Bid Management, το οποίο αποτελεί ισχυρό κομμάτι, Νέστορα, γιατί ανέφερες για τη διαφήμιση, είναι το εξής. Είναι η διαχείριση των διαφημίσεων, των χρημάτων που έχεις δώσει για τη διαφήμισή σου εκεί έξω. Αυτό εδώ έχει δύο προκλήσεις οι οποίες πρέπει να αντιμετωπίσεις. Η μία είναι αν είναι δυνατόν, με τα λιγότερα δυνατά χρήματα να πετύχεις το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Άρα είναι η διαχείριση του budget, θα έλεγα, ως όγκο
στο διαδίκτυο. Η άλλη είναι με τη διαχείριση όχι του χρηματικού τομέα, διαχείριση της απόδοσης, το οποίο φυσικά συσχετίζεται με τον χρηματικό τομέα, έτσι, με τον οικονομικό τομέα. Εάν τυχόν βγείτε προς τα έξω για τις διαφημίσεις, θα δείτε ότι οι επιχειρήσεις έχουν προκαθορισμένο budget όσον αφορά τη διαφήμισή τους. Λένε ότι φέτος θα επενδύσω 10.000 ευρώ αυτό το χρόνο για διαφημίσεις στο διαδίκτυο. Δεν θα μπουν στη διαδικασία εσύ 10, εσύ 9, εσύ 8, εσύ 7, άρα θα προτιμήσω εσένα. Έχουν ορίσει λοιπόν ότι το budget τους είναι 10.000 ευρώ. Okay. Εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε στο bid management είναι να φροντίσετε να διοχετευτούν με τον πιο ωφέλιμο τρόπο τα συγκεκριμένα 10.000 ευρώ και να πιάσουν τόπο, να το πω απλά και λαϊκά, τα χρήματα του πελάτη σας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει καθημερινά να εποπτεύετε το αν τα μέρη που αποφασίσατε να έχει τα banner του, εάν τα μέρη και ο τρόπος που αποφασίσατε να διαφημιστεί αποδίδουν το προσδόκιμο. Πώς το κάνετε αυτό? Με το Analytics. Στο Analytics λοιπόν έχουμε την ανατροφοδότηση. Τα χρήματα που δίνεις, λες Νέστορα, είναι ανάλογα με την επισκεψιμότητα του δικού σου site και αυτού που διαφημίζεσαι. Διευκρίνησέ το μου. Δεν ξέρω αν είναι ερώτηση καταρχάς αυτό που μου είπες. Η επισκεψιμότητα του δικού σου site και αυτού που διαφημίζεσαι φυσικά έχουν να κάνουν και με τα χρήματα. Ο τρόπος κοστολόγησης είναι με cost per click, είναι με CPM, cost per action. Υπάρχουν πολλοί τρόποι κοστολόγησης, Νέστορα, όσον αφορά την πληρωμένη διαφήμιση. Η πιο διαδεδομένη είναι ο cost per click και ο cost per million of impressions. Τα χρήματα που δίνεις δεν είναι ανάλογα πολλές φορές, είναι ανάλογα με την επισκεψιμότητα. Ναι, αν είναι cost per click, φυσικά αυτό έχει να κάνει με την επισκεψιμότητα στον δικό σου ιστοτόπο. Αν είναι cost per impressions, έχει να κάνει με το πόσες εμφανίσεις θα κάνει η συγκεκριμένη διαφήμιση στον ιστοτόπο που αποφάσισες εσύ να διαφημιστείς. Το cost per impressions. Αυτός, παραδείγματος χάρη, per million of impressions κιόλας. Αυτός είναι και ο φιλικότερος τρόπος κοστολόγησης banner. Μπορεί το banner να έχει και την κοστολόγηση ανά space, ανά χώρο που καταλαμβάνει. Σε οποιαδήποτε περίπτωση με τα analytics εργαλεία βλέπεις αν το banner του ιστοτόπου που διαφημίζεσαι, αν για το banner του ιστοτόπου που διαφημίζεσαι αξίζει να συνεχίσει να έχει τη διαφήμιση. Υπάρχουν τρόποι για να το κάνεις αυτό. Πρέπει εδώ να δούμε πώς δουλεύουν οι μηχανές αναζήτησης, γιατί αν κατανοήσουμε τη συγκεκριμένη διαδικασία, τότε πιο εύκολα θα μπορέσουμε να υιοθετήσουμε και εμείς την αντίστοιχη στρατηγική. Είναι το Spider λογισμικό, το οποίο μπορούμε να το συναντήσουμε και ως crawler ή ως bot, το οποίο τι κάνει? Ψάχνει για λέξεις κλειδιά, ψάχνει και για συνδέσμους. Αφού βρει λέξεις κλειδιά συγκεκριμένες και λέξεις κλειδιά τις οποίες περιέχει πάνω του ένα site, ευρυτηριοποιεί τις σελίδες αυτές που περιέχουν αυτές τις λέξεις κλειδιά στο λογισμικό περιεχομένο. Εδώ λοιπόν, από τη στιγμή που μπείτε στο λογισμικό περιεχομένο, τότε πλέον μπορείτε να εμφανιστείτε στα αποτελέσματα. Πώς? Με το απλό κενό πλαίσιο το οποίο έχει Google και για το οποίο έγινε διάσημη, μέσα στο οποίο βάζουμε την ερώτηση την οποία θέλουμε και μας βγαίνουν τα αντίστοιχα αποτελέσματα σε σχέση με την αναζήτηση την οποία κάναμε. Εάν τυχόν εγώ δεν βάλω αν τυχόν εγώ δεν μπω ως παρουσία στο λογισμικό περιεχομένο, τότε πολύ απλά δεν θα βγω και στα αποτελέσματα, έπειτα από την ερώτηση την οποία πρόκειται να γίνει. Και αυτό λοιπόν σαν διαδικασία αποτελεί ένα στόχο κατά τη διαδικασία του Search Engine Optimization κυρίως, και όχι φυσικά της online διαφήμισης. Εδώ λοιπόν σε διαφορετικό σχηματικό παράδειγμα βλέπουμε πώς ρέει η πληροφορία. Γίνεται το ερώτημα από εσάς. Το ερώτημα διαμέσου το Google Web Server πάει και βλέπει εάν τυχόν έχουμε αντίστοιχο περιεχόμενο, αντίστοιχες σελίδες που εξυπηρετούν τους όρους τους οποίους εσείς θέσατε. Έπειτα από αυτό πάει το μήνυμα, η πληροφορία και βλέπει αν υπάρχουν μέσα στους document servers αντίστοιχα αρχεία doc ή αντίστοιχα αρχεία PDF
τα οποία να εξυπηρετούν την αναζήτηση την οποία κάνατε και όλα αυτά με όχι τυχαία κατάταξη, πολύ σημαντικό αυτό, εμφανίζονται σαν τελευταίο στάδιο στην οθόνη σας. Όλα αυτά λοιπόν σαν τελευταίο στάδιο εμφανίζονται στην οθόνη σας. Γιατί παραμετροποίηση, για αυτόν τον λόγο που βλέπετε μπροστά σας, σε θερμική απεικόνηση βλέπουμε που υπάρχει η μεγαλύτερη ένταση αυτή τη στιγμή των hits από τον χρήστη που αναζητά μέσω μιας μηχανής αναζήτησης και για ποιο λόγο πρέπει εσείς να είστε στα κορυφαία αποτελέσματα. Αυτό το είδε η Google τους τελευταίους μήνες και όπως θα έχετε διαπιστώσει και εσείς, πλέον εκτός από τις δεξιάς περιοχής παίζει και στην κεντρική περιοχή τις διαφημίσεις της, γιατί προσπαθεί να καρποθεί ουσιαστικά το traffic το οποίο έρχεται από τα πρώτα 3 αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν σημαίνει ότι εσείς δεν πρέπει να κάνετε τις αντίστοιχες παραμετροποίησεις για να εμφανίζεστε τουλάχιστον στα πρώτα 20 αποτελέσματα των όρων που θέτει ένας χρήστης, για όσο το δυνατόν περισσότερες λέξεις κλειδιά εσείς έχετε προϊόντα ή αντίστοιχες υπηρεσίες. Ο τρόπος ο οποίος τώρα διαβάζει ο μέσος χρήστης είναι αυτός, κρίνετε το από τον εαυτό σας, θα πω εδώ, ξεκινάει από πάνω προς τα κάτω και αν τυχόν δεν βρείτε τα αποτελέσματα, τότε πάτε και δεξιά στον πληρωμένο χώρο διαφήμισης. Αυτό έχει μια λογική την οποία αναπτύσσουμε πλήρως, η οποία προσδίδει ωφελημότητα και προσδίδει, θα έλεγα, αξία στην διαφήμιση την οποία έχετε εκ δεξιών εκείνη την ώρα. Αυτό σαν παραμετροποίηση το αναλύουμε στα σεμινάρια τα οποία έχουν να κάνουν με το online advertising, τα οποία από μόνα τους το κάθετη είναι μια σειρά. Βασικά ό,τι κατηγορία σας είπα, που τώρα απλά την βλέπουμε εποπτικά, θα μπορούσε να αποτελέσει από μόνο του ένα ξεχωριστό τμήμα εκπαίδευσης. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος όγκος πληροφορίας κάτω από την κάθε κατηγορία. Όσον αφορά τώρα το optimization, τα βήματα είναι 7, διακρίνονται σε 2 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει με παραμετροποίηση η οποία πρόκειται να κάνετε και πρέπει να κάνετε πάνω στον εταιρικό σας ιστοτόπο, η οποία αφορά φυσικά ρυθμίσεις των σελίδων, επιλογή keywords, επιλογή domain, δοκιμή site και ούτω καθεξής. Και η άλλη έχει να κάνει με παραμετροποίηση που πρέπει να κάνετε εκτός του εταιρικού σας ιστοτόπου, όπου και εκεί με μια συγκεκριμένη στρατηγική πρέπει να φροντίσετε να δηλώσετε την παρουσία σας. Είτε αυτή είναι σε blog, είτε αυτή είναι σε άρθρα, είτε αυτή είναι σε επιμέρους directories, είτε είναι ακόμη και σε κάποια social networks που είναι ωφέλιμο να κάνετε κάτι τέτοιο. Άρα το on-page και το off-page είναι 2 τμήματα τα οποία πρέπει εξίσου να δώσετε σημασία κατά τη διάρκεια παραμετροποίησης πάνω στο υπό Search Engine Optimization για τον εταιρικό σας ιστοτόπο. Με το πιο εύκολο, κανένα από τα 2 δεν είναι απόλυτα εύκολο βασικά, αλλά με το πιο εύκολο να χαρακτήριζα ότι είναι το on-page και φυσικά το πιο δύσκολο και πιο διαχρονικό που πρέπει να εξυπηρετήσετε που είναι το off-page optimization. Μάρια, καλησπέρα και σε σένα. Δεξιά στην περιοχή του chat ένα OK ότι είσαι εντάξει όσον αφορά εικόνα ήχο για να επιβεβαιώσουμε ότι είσαι OK. Λοιπόν, drip marketing, δεύτερη κατηγορία. Drip marketing γενικότερα είναι η διαδικασία κατά την οποία εγώ τμηματικά θέλω να αποστείλω μια συγκεκριμένη ροή πληροφορίας, ένα set μηνυμάτων προς τον αποδέκτη και στο τέλος αυτής της ροής πληροφορίας ο αποδέκτης να προβεί σε κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες. Υπάρχει μια λογική σειρά πάνω σε αυτή τη διαδικασία την οποία κάνω, που στο τέλος ο στόχος είναι η έγερση μιας συγκεκριμένης συμπεριφοράς. Θέλουμε στο τέλος αυτού του set μηνυμάτων να κάνει ο χρήστης κάτι συγκεκριμένο. Αυτό θα μπορούσατε να το κάνετε και με τους παραδοσιακούς τρόπους, ακόμη και με το fax σαν όπλο. Θα δούμε όμως ότι όλο αυτό το πράγμα είναι πολύ πιο εύκολο να υλοποιηθεί διαμέσου του διαδικτύου. Γιατί μέσα έκφρασης του drip marketing πάνω στο διαδίκτυο είναι το ίδιο το email, είναι τα social media, είναι το ίδιο CRM το οποίο έχετε,
το οποίο φυσικά αφορά direct επικοινωνία. Γνωρίζετε τι είναι το CRM? Το CRM γνωρίζετε τι είναι? Μάρια, καλησπέρα. Δεξιά στην περιοχή του chat ένα OK, ότι μας βλέπεις και μας ακούς κανονικά, για να επιβεβαιώσω ότι είσαι εντάξει όσον αφορά τη σύνδεσή σου. Ωραία, σε ευχαριστώ. Το CRM, επαναλαμβάνω, γνωρίζετε τι είναι? Λοιπόν, Γιάννη, Customer Relationship Management είναι η βάση πάνω στην οποία έχετε αποφασίσει να καταχωρήσετε και να διαχειριστείτε το πελατολόγιό σας. Τα σύγχρονα CRMs μάλιστα είναι και cloud CRMs, τι σημαίνει ότι δεν χρειάζεται πλέον να είναι στον υπολογιστή σας, μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτά διαδικτυακά από όπου κρίνετε σκόπιμο. Πάμε τώρα ξανά στο Drip. Ουσιαστικά το Drip μέσω του email marketing θα δίνει τη δυνατότητα σε κάποιον με μια φόρμα επικοινωνίας να γράφετε στη λίστα σας και από εκεί και πέρα με autoresponders, με αυτόματα μηνύματα, 4 είπα καλό θα είναι στον αριθμό, σαν set μηνυμάτων, να του δίνουμε τμηματικά μια πληροφόρηση στις οποίες στο τέλος να θέλουμε να κάνει κάποια ενέργεια. Το direct mail είναι προσωπημένα email προς Γιώργο, προς Γιάννη, προς Μάριο, προς Νέστορα, προς Χάρη και ούτω καθεξής, τα οποία μπορούμε να στείλουμε διαμέσου της πλατφόρμας CRM, οι οποίες οι σύγχρονες πλατφόρμες δίνουν και πολλά δυνατά εργαλεία για εσάς, όπως να τις συνδυάσετε με τα social networks που έχει ο κάθε πελάτης σας και ούτω καθεξής. Στα social media τώρα, χρησιμοποιούμε την λογική σαν λογική και το μέσο έκφρασης, το όπλο, είναι το social media network το οποίο έχετε. Το οποίο είναι αυτό που ξέρετε ήδη. Είναι το Twitter, είναι το Facebook, είναι το LinkedIn. Ο τρόπος όμως, ο οποίος επικοινωνείται διαμέσου αυτού του κοινωνικού δικτύου, είναι συγκεκριμένος, ο οποίος εξυπηρετεί την ιδέα και τη λογική του drip marketing. Συγγνώμη. Και ερχόμαστε στον Guerrilla. Λοιπόν, το Guerrilla Marketing είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το οποίο έγραψε ο J. Conan Levison το 1984, όταν είχα συνθέσει τη συγκεκριμένη διαφάνεια. Έχει 21 εκατομμύρια αντίτυπα, τον Μάρτιο περίπου την έκανε συγκεκριμένη. Φυσικά και υφίσταται στον πραγματικό κόσμο εκεί έξω, όπου η κεντρική ιδέα είναι η εξής. Με σχετικά χαμηλό κόστος, προσπαθούμε με ένα δυνατό οπτικό ή ακουστικό μήνυμα να μεταφέρουμε πάνω στον αποδέκτη μιας πληροφορίας μια εμπειρία, ή να τον κάνουμε γενικά, να του διεγείρουμε το συναίσθημα για να μπορέσει να δει και αυτός με τη σειρά του πώς θα ήταν να χρησιμοποιούσε κάτι τέτοιο ως εργαλείο, ως μήνυμα, ως προϊόν, ως υπηρεσία και το καθεξής. Θα ήθελα να αναζητήσετε τον όρο σαν guerrilla marketing στις εικόνες της Google για να δείτε αντίστοιχα οπτικά παραδείγματα σαν μορφή διαφήμισης, η οποία υπάρχει εκεί έξω. Η οποία φυσικά σαν τρόπος διαφήμισης άλλαξε και τον τρόπο που σκέφτονται οι περισσότεροι διαφημιστές. Λοιπόν, πώς τώρα αυτό συνδέεται με το διαδικτυακό marketing? Το guerrilla marketing μετατράπηκε διαδικτυακά ως οπτικό μήνυμα σε word of mouth, σε buzz marketing. Ουσιαστικά, βλέποντας κάποια οπτικά μηνύματα τα οποία μας κίνησαν το ενδιαφέρον, εμείς αποφασίσαμε να μιλήσουμε για αυτά διαδικτυακά, μέσω email, μέσω social και το καθεξής. Και μπήκε στην όλη διαδικασία της μεταφοράς αυτής της πληροφορίας στο συγκεκριμένο μήνυμα για να καταλήξει να γίνει viral και φυσικά να μπορέσει να παρασχεθεί ως τρόπος πληροφόρησης κοινού, ως τρόπος εξάπλωσης μηνύματος, όχι πληροφόρησης, ως τρόπος εξάπλωσης μηνύματος διαμέσου των social media networks. Τι εννοούμε τώρα όταν λέμε viral? Το viral είναι μια συγκεκριμένη τεχνική. Αυτή η τεχνική πατάει στην μεθοδολογία την οποία βλέπετε μπροστά σας. Η μεθοδολογία η οποία βλέπετε μπροστά σας είναι η μεθοδολογία AIDA. Attention, Interest, Desire, Action. Έχουμε λοιπόν ένα οπτικό μήνυμα, ένα ακουστικό μήνυμα ή ένα οπτικοακουστικό μήνυμα, άρα ή ένα PowerPoint presentation, έχετε λάβει κάποια από αυτά, ή ένα βίντεο, το οποίο ο στόχος του είναι στην αρχή να σας αποσπάσει την προσοχή, να σας κινήσει το ενδιαφέρον μετέπειτα και την επιθυμία, ούτως ώστε να προβείτε τελικά σε μία δράση.
Άρα, αν εσείς πρόκειται να συνθέσετε ένα μήνυμα το οποίο να εξυπηρετεί, να συνθέσετε ένα βίντεο, ένα PowerPoint, το οποίο να εξυπηρετεί το viral, πρέπει να έχει όλα αυτά σαν διαδικασία. Αυτά ναι, μπορεί να είναι και σε μία εικόνα, μπορεί να είναι σε μία φωτογραφία μέσα. Σε ένα βίντεο φυσικά η τμηματοποίηση διαφέρει για να πετύχουμε κάτι τέτοιο. Τα social media πρόσφατα αρχίσαν να αποτελούν μια πολύ ελκυστική κατηγορία στην οποία θέλουν να ενταχθούν οι επιχειρήσεις και να δουν τον τρόπο τον οποίο μπορούν να υιοθετήσουν στρατηγικές προς όφελος δικό τους για να μπορέσουν να πετύχουν αναγνωρισιμότητα, πωλήσεις, τα κλασικά τα οποία προσπαθούν όλες οι επιχειρήσεις να πετύχουν και στον πραγματικό κόσμο. Εδώ για πρώτη φορά δίνεται η δυνατότητα να έχουμε ένα μέσο που είναι πιο εύκολα προσβάσιμο προς ευρύ κοινό, το κοινό είναι ήδη εκεί και ίσως χωρίς την παρέμβαση τόσων διαφημιστών και τόσων κανόνων διαφήμισης που θα πρέπει να υπήρχαν στον πραγματικό κόσμο. Φυσικά αποτελεί ιδιαίτερα ελκυστικό τομέα η συγκεκριμένη κατηγορία για τις επιχειρήσεις. Γιατί? Λόγω κόστους. Ένα το κρατούμενο. Λόγω του ότι υπάρχει κοινό, συγκεκριμένο κοινό, το οποίο μιλάει καθημερινά για συγκεκριμένα ενδιαφέροντα εκεί έξω. Το social media marketing είναι κυρίως παιχνίδι επικοινωνίας, ασχέτως του όπλου. Εννοείται ότι πρέπει εμείς, Λίτσα, Μάριε, Χάρη, Μαρία, Γιάννη, Νέστορα, να κατανοήσουμε το κάθε όπλο ξεχωριστά και να κατανοήσουμε το τι ακριβώς εξυπηρετεί, αλλά το παιχνίδι είναι επικοινωνιακό παιχνίδι. Αυτός είναι ο κύριος άξονας πάνω στον οποίο εμείς πρέπει να πατήσουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε με τη χρήση του social media marketing ως πηγή έβρεσης νέων πελατών. Μπορώ στρατηγικά να αποφασίσω ότι χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο εργαλείο, τη συγκεκριμένη κατηγορία για γραμμή εξυπηρέτησης πελατών, για reputation management, για να μπορέσω διαμέσου αυτού να διαχειριστώ τη φήμη μου, να αναρτώ σε τακτά χρονικά διαστήματα δελτία τύπου, να απαντώ σε τυχόν θέματα τα οποία με θίγουν και πρέπει να αποδώσω τα εύσημα ή να πω και εγώ τη γνώμη μου με τη σειρά μου. Σίγουρα αποτελεί άριστη πηγή innovation, άριστη πηγή καινοτομίας, μέσω της οποίας μπορώ να συγκεντρώσω πληροφορίες εύκολα και γρήγορα. Μπορώ να έχω πρόσβαση πλέον σε ειδήσεις, τις οποίες ούτε κατά διάνοια θα μπορούσα να έχω ιδάλλως. Αυτές έρχονται σε μένα, οι ειδήσεις. Και φυσικά πρέπει να έχουμε υπόψη ότι δεν είναι για άμεσες πωλήσεις. Λάβετε υπόψη εσάς, τους ιδίους, αυτή τη στιγμή, όταν με επαναλαμβανόμενο τρόπο, διαμέσου π.χ. του Facebook, λαμβάνετε ένα πωλησιακό μήνυμα από έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζετε. Ουσιαστικά θα τον αποκλείσετε, φαντάζομαι, γιατί θα ενοχληθείτε τροποτινά από τη συγκεκριμένη προσέγγιση. Ακριβώς αυτός είναι και ο λόγος που σας λέω ότι δεν είναι για άμεσες πωλήσεις τα social media. Θέλουν έναν ιδιαίτερο τρόπο επικοινωνίας, ο οποίος πρώτα πρέπει να αποδείξει ωφέλη προς τον χρήστη και μετά να πάει και στα χαρακτηριστικά. Εφόσον πιστεί για την αξία του όφελους και του χαρακτηριστικού ο καταναλωτής ως προς το προϊόν στην υπηρεσία σας, τότε σαφέστατα μπορεί να προχωρήσει και προς τη μετατροπή, η οποία μπορεί να είναι αγορά ή οτιδήποτε άλλο. Εσείς κρίνετε σκόπιμο. Για να πετύχετε κάτι τέτοιο, χρησιμοποιείτε κανάλια του social media, τα οποία είναι τα γνωστά σε εσάς, είναι LinkedIn, είναι το Twitter, είναι το StubLab, το Τεχνοράτη και το καθεξής. Χρησιμοποιείτε blogging and microblogging systems. Πρέπει να είστε εκεί και να συμμετάσχετε στα social networks. Αυτό είναι που θα προσδώσει αυτή την αξία. Με κεντρικό άξονα όμως προώθηση, είπα, του προϊόντος και της υπηρεσίας σας. Η κουβέντα πρέπει να περιστρέφεται γύρω από αυτό σαν κουβέντα. Εννοείται ότι κάποιος δεν μπορεί να μιλάει κατευθείαν για την εταιρεία μας. Θέλω να το σκεφτούμε όμως σε πιο μεγάλους κύκλους το συγκεκριμένο θέμα. Δεν μιλάει για την εταιρεία μας. Μιλάει για το προϊόν μας. Όχι. Μιλάει για μια κατηγορία που είναι σχετική για το προϊόν μας. Ναι. Τότε θα πρέπει να μπούμε σε αυτές τις συζητήσεις, οι οποίες συζητήσεις ουσιαστικά εμείς στρατηγικά να τις καθοδηγήσουμε
προς το όφελος, είπα, του δικού μας προϊόντος ή της δικής μας υπηρεσίας. Στο social media marketing, αναπόσπαστο κομμάτι είναι και το optimization που πρέπει να κάνετε πάνω στη σελίδα σας για να μπορέσει να εξυπηρετήσει θέματα διαμοιρασμού του περιεχομένου και φυσικά να χρησιμοποιήσετε έξυπνα το advertising κομμάτι του, το οποίο μπορεί να σας προσδώσει αρκετά καλό branding, αρκετά καλή αναγνωρισιμότητα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Υπάρχουν και εδώ metrics και analytics στοιχεία, τα οποία μπορούν να αποδείξουν αν ο κόπος σας μπορεί να φέρει καρπούς ή όχι. Τα μετρήσιμα στοιχεία τα οποία έχουμε εδώ είναι διαφορετικά, έχουν φυσικά μια κοινή βάση, διαφορετικά από αυτά στα οποία χρησιμοποιούμε πάνω στο website της επιχείρησής μας. Ερχόμενοι λοιπόν στην τελευταία ενότητα, θα δούμε ότι έξω ο τρόπος marketing, ο τρόπος διαφήμισης, ο τρόπος πωλήσεων και πολλοί άλλοι τρόποι, οι οποίοι όλοι εντάσσονται στην κατηγορία του marketing, αλλάζει. Μπαίνουν νέες στρατηγικές, νέοι τρόποι, οι οποίοι εμείς καλούμαστε να υιοθετήσουμε ή όχι. Καλούμαστε να δώσουμε μέρος του budget μας ή όχι. Γνωρίζουμε και φυσικά έχουμε μεγάλη πρόσβαση σε κοινό ότι από τους ισχυρότερους τρόπους διαφήμισης είναι η τηλεόραση, είναι το ραδιόφωνο, είναι η εφημερίδα. Στην πορεία αυτό εξελίχθηκε πηγαίνοντας προς τη λογική του telemarketing, πηγαίνοντας προς τη λογική του direct mail ή του email marketing. Όλο αυτό έχει να κάνει με διαδικασίες push, με διαδικασίες πίεσης πελάτη, όπου εμείς ως επαγγελματίες ή εμείς ως εταιρείες προσπαθούσαμε να βρούμε τον πελάτη και να τον πείσουμε για την αξία του προϊόντος ή της υπηρεσίας μας. Φαντάζομαι ότι θα συμφωνείτε. Και υφίσταται ακόμα φυσικά αυτός ο τρόπος διαφήμισης. Εδώ λοιπόν πάμε και αλλάζουμε τη λογική όσον αφορά το inbound marketing. Βάζοντας περιεχόμενο ποιοτικό πάνω στον εταιρικό μας ιστοτόπο, κάνοντας την αντίστοιχη παραμετροποίηση για τις μηχανές αναζήτησης και έχοντας και μια υγιή, αποδεκτή, συνεπή παρουσία στα social media networks, μπορούμε να πάμε σε μια τεχνική pool όπου ουσιαστικά η πληροφορία έρχεται σε εμάς, ο πελάτης έρχεται σε εμάς επειδή εμείς έχουμε καλό υλικό, καλό περιεχόμενο για αυτόν τον λόγο τον οποίο εξυπηρετεί το website μας. Ποια είναι τώρα η μεγάλη διαφορά? Εδώ. Από τη HubSpot, μια εταιρεία από τις καλύτερες του είδους όσον αφορά το inbound marketing, θα μπορέσετε να δείτε το συγκεκριμένο στατιστικό. Έχει μετρηθεί ότι το μέσο κόστος διαφήμισης αναεπαφή, η οποία τελικά αποκομίζεται για την πωλησιακή σας διαδικασία, είναι $332 για το outbound marketing, ενώ το 1 τρίτο, $134 είναι για το inbound marketing. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Σημαίνει πολύ απλά ότι αν εφαρμόσετε λογικές inbound marketing για τους εταιρικούς σας σκοπούς, σίγουρα ανά άτομο το οποίο έρχεται σε εσάς, έχετε μικρότερο κόστος επενδυόμενης διαφήμισης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στην εποχή μας, όπου τα budget μειώνονται, έχοντας ταυτόχρονα την ανάγκη του να αυξήσουμε την ωφελιμότητά τους. Έχετε budget, ok, καλά κάνετε και έχετε το budget, μην σταματήσετε τον παραδοσιακό τρόπο διαφήμισης, ειδικά στην Ελλάδα, είπαμε, η οποία έχει αργούς ρυθμούς ανάπτυξης και υιοθέτησης νέων τεχνολογιών, συνεχίζει και χρειάζεται. Παράδειγμα, αν ένα διαφημιστικό μήνυμα δοθεί διαμέσου οπτικού μέσου όπως η τηλεόραση, γνωρίζουμε όλοι ότι εντός μιας εβδομάδας μπορεί να έχει μεγάλο reach, να φτάσει στη κάθε γωνιά αυτής της χώρας, αλλά εδώ μιλάμε για budget. Εδώ μιλάμε ότι έχουμε επιχειρήσεις, έχουμε επαγγελματίες οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν ένα ισχυρό ποσό χρημάτων, το οποίο εύχονται να αποδώσει διαμέσου αυτού του τρόπου διαφήμισης. Στην άλλη περίπτωση έχει να κάνει κυρίως με έξυπνη χρήση του διαδικτύου, η οποία έξυπνη χρήση θα αποδώσει κάποιο συγκεκριμένο όφελος
το οποίο εγώ έχω στοχοθετήσει εκ των προτέρων. Εδώ έρχομαι να διορθώσω και μια λανθασμένη άποψη που υπάρχει εκεί έξω. Δεν είναι πληροφορική το Internet Marketing. Δεν είναι πληροφορική. Σαφέστατα, οι πληροφορικές γνώσεις μπορούν να αποτελέσουν όπλο για εσάς. Σαφέστατα, οι marketing γνώσεις με τη σειρά τους μπορεί να αποτελέσουν όπλο για εσάς. Αλλά ούτε το ένα αποκλειστικά, ούτε το άλλο αποκλειστικά δεν θα σας προσδώσει την αποτελεσματικότητα την οποία πρέπει να έχετε, αν εσείς δεν είστε δημιουργικοί στη σκέψη σας, αν δεν έχετε μέσα την επιχειρηματικότητα και γενικότερα αν δεν έχετε ένα στόχο να κάνετε έξυπνες κινήσεις όπου με οικονομικότερο τρόπο θα μπορέσετε να καλλιεργήσετε εκεί έξω μια συναλλαγή με τον πιθανό αποδέκτη του μηνύματος του οποίου εσείς θέλετε να δώσετε. Εδώ τελειώσαμε το βασικό κομμάτι της ύλης. Θα ήθελα απλά να σας πω ότι το διαδικτυακό marketing είναι ένας τεράστιος τομέας, ο οποίος έχει ολοένα και αυξανόμενες πτυχές, που σαφέστατα δεν γίνεται να επικαλυπτούν μέσα σε μία ώρα εκπαίδευσης. Αυτό που από εσάς εξαρτάται και αυτό που εσείς καλείστε να δείτε και να αξιολογήσετε, είναι αν αποτελεί μία πηγή, έναν τρόπο διαμέσου του οποίου εσείς μπορείτε να εκφράσετε τις επιχειρηματικές βλέψεις σας. Αυτό είναι κάτι που εσείς πρέπει να αποφασίσετε ανάλογα με το πεδίο το οποίο δραστηριοποιείστε. Εδώ, σαφέστατα, κατά την προσωπική μου άποψη, υπάρχει μια ευκαιρία. Σαφέστατα πρέπει κάποιος να γνωρίζει πώς μπορεί διαδικτυακά να εξαπλώσει την αναγνωρισιμότητα της επιχείρησής του και να ξεφύγει από τα στενά πλαίσια του μέρους του οποίου βρίσκεται και να πάει στο δημοτικό διαμέρισμά του, στη χώρα του ή και εκτός χώρας, αν το προϊόν του μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Εδώ για μένα υπάρχει μια ευκαιρία την οποία μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε τις επιχειρηματικές βλέψεις μας με μειωμένο κόστος. Τα πλεονεκτήματα είναι πάρα πολλά. Σαφέστατα υπάρχουν και μειονεκτήματα. Τα πλεονεκτήματα όμως είναι πάρα πολλά. Η εταιρεία μας λοιπόν έχει εξειδικευτεί σε αυτό το κομμάτι τα τελευταία 2 χρόνια. Το πρώτο σεμινάριο το οποίο κάνει κάποιος για να μπορέσει να καταλάβει όλα αυτά τα θέματα τα οποία θίξαμε μέσα σε 1 ώρα είναι το Internet Marketing, το πλήρες σεμινάριο, το οποίο είναι 24 ώρες, το οποίο το έχουμε και άμεσα ανακοινωμένο από εβδομάδα, αν θυμάμαι καλά. Και από εκεί και πέρα παίρνει κατεύθυνση σε μία από τις κατηγορίες ανάλογα με το αν αυτή αποτελεί στρατηγικό στόχο του ή όχι για το άμεσο μέλλον. Δεν είναι δυνατόν να τα γνωρίζουμε όλα παράλληλα. Αυτό το πράγμα είναι αδύνατο. Okay. Αλλά σίγουρα μπορούμε εμείς να ορίσουμε ένα μονοπάτι πάνω στο οποίο θα βαδίσουμε για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε τις επιχειρηματικές μας βλέψεις στο διαδίκτυο. Τι είπαμε λοιπόν, κλείνοντας σημερινή ημέρα? Είπαμε για το Internet Marketing, μιλήσαμε για την έρευνα αγοράς και τη διαδικασία και αναφερθήκαμε στους κύριους άξονες του διαδικτυακού marketing. Στο τέλος κλείσαμε με τις διαφορές ανάμεσα στο outbound versus inbound marketing. Τη σημερινή εκπαίδευση θα την λάβετε ούτως ή άλλως, είτε συμπληρώσετε είτε όχι αξιολόγηση. Παρόλα αυτά, θα ήθελα, τη λαμβάνετε γενικότερα να ξέρετε την επόμενη ή τη μεθεπόμενη μέρα διεξαγωγής του σεμιναρίου. Παρόλα αυτά, θα ήθελα στο τέλος, γιατί πραγματικά εσείς είστε ο αξιολογητής αυτής της προσπάθειας που κάνουμε διαδικτυακά, να συμπληρώσετε την αξιολόγηση η οποία έπεται στο τέλος του σεμιναρίου, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε το τι ακριβώς εμπειρία λάβατε και να δούμε πού πρέπει εμείς να κάνουμε διορθωτικές κινήσεις ή όχι. Πάνω σε αυτά τα θέματα τα οποία είπαμε, έχετε να προσθέσετε κάτι προς το παρόν? Okay. Οπότε θέλω σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω που ήμασταν μαζί αυτή την ώρα. Ελπίζω έστω και λίγο να πυροδότησα το ενδιαφέρον σας είτε για εκπαίδευση πάνω στο συγκεκριμένο τομέα,
είτε να το ψάξετε λίγο περισσότερο και μόνοι σας για να μπορέσετε να εξυπηρετήσετε τη συγκεκριμένη ανάγκη, είτε ακόμη και αν είστε των πιο άμεσων αποτελεσμάτων να παρασχεθείτε σε υπηρεσία για κάτι τέτοιο. Κάντε κάτι, δραστηριοποιηθείτε ανεξάρτητα από το τι σας λέει η IQ Studies, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσετε να έχετε μια προοπτική όσον αφορά τα επαγγελματικά, θα έλεγα, όνειρά σας εκεί έξω. Γεγονός είναι ότι δεν πρέπει να παραμείνουμε αδρανείς. Για μένα αυτό είναι το hint μου, γιατί πολύ απλά, εάν παραμείνουμε αδρανείς, δεν μπορούμε να οδηγηθούμε πουθενά. Σκεφτείτε το ως option, το internet marketing, δείτε αν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες σας ή τους στόχους σας ή τα οράματά σας, και αν πραγματικά πιστεύετε ότι μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο για εσάς ή για επιχειρήσεις τις οποίες θέλετε να το εξυπηρετήσετε, τότε κάντε το. Το internet marketing, η γοητεία του είναι ότι μπορείτε να το εφαρμόσετε ανεξαρτήτως του είδους που δραστηριοποιείται η επιχείρησή σας, αρκεί να προσαρμόσετε τη στρατηγική σας στη συγκεκριμένη κατηγορία που θα αυξήσει την ωφέλεια αυτού που κάνετε. Σας ευχαριστώ λοιπόν που ήσασταν και σήμερα μαζί. Στο τέλος μην ξεχάσετε την αξιολόγηση. Θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα διαδικτυακά σεμινάρια μας. Να είσαστε καλά και καλό Σαββατοκυριακό.